Στο κόκκινο το ενδιαφέρον για τους κυπριακούς υδρογονάνθρακες. Εταιρείες κολοσσί ρηχθήκαν στο δεύτερο γύρο αδειοδοτήσεων. Ενδιαφέρον από 15 χώρες, 5 εταιρείες, 10 κοινοπραξίες. Πυρετό στο Υπουργείο Εμπορίου. Ποιοι διεκδικούν την άδεια, ποια οικόπεδα είναι πιο δημοφιλή. Κωνσταντίνου, θα μας δώσει μέσα από γραφήματα την αλλαγή των ισοζυγίων και το προφίλ των διαφόρων εταιριών. Κωνσταντίνε, καλησπέρα. Καλησπέρα, Χρήστανθε. Λοιπόν, οι εταιρείες και κοινοπραξίες, όπως ήδη αναφέραμε, προέρχονται από υπερδυνάμεις. Ακριβώς. Είναι από υπερδυνάμεις. Τα ισοζύγια αλλάζουν, Χρήστανθε. Έχουμε ετοιμάσει ένα γράφημα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και δείχνει ακριβώς το τι συμβαίνει. Πάμε λοιπόν να δούμε το συγκεκριμένο γράφημα που έχουμε ετοιμάσει και θα δείξει με πλήρη ακρίβεια επί χάρτου τις χώρες οι οποίες ενδιαφέρονται για τα κυπριακά τεμάχια. Λοιπόν, θα δούμε τώρα το γράφημά μας. Βλέπουμε. Λοιπόν, ερχόμαστε στην αποκλειστική οικονομική μας ζώνη Χρήσανθε και θα δούμε όλοι τις χώρες οι οποίες έρχονται για τα κυπριακά οικόπεδα. Λοιπόν, όπως μπορούμε να δούμε, Χρήσανθε, έχουμε τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, έχουμε τη Ρωσία, έχουμε τη Γαλλία, έχουμε το Ηνωμένο Βασίλειο, την Ιταλία, το Ισραήλ, τον Καναδά, έχουμε επίσης την Αυστραλία, την Νορβηγία, τη Μαλαισία, την Ινδονησία και την Νότιο Κορέα. Είναι προφανές ότι τα ισοζύγια έτσι κι αλλιώς και εξ αντικειμένου αλλάζουν. Μάλιστα. Τώρα, πάμε να δούμε τα δημοφιλή οικόπεδα και τα οικόπεδα για τα οποία δεν φαίνεται κατά την ώρα να εκδηλώνεται το όποιο ενδιαφέρον, Κωνσταντίνε. Λοιπόν, τα δημοφιλή οικόπεδα, Χρήσανθε, σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις, είναι τα 9 και τα 2. Είναι για τα δύο τεμάχια για τα οποία υπάρχει το μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Λοιπόν, όπως μπορούμε να δούμε, είναι το 2 και το 9. Και το 9, Χρήσανθε, προφανώς έχει την σημασία του γιατί γυτνιάζει με το 12, καθώς και με τα οικόπεδα του Ισραήλ, που είναι το Λεβιάθαν και το Ταμάρ. Τα οικόπεδα τώρα, Χρήσανθε, για τα οποία δεν επιδεικνύεται ενδιαφέρον, είναι στην ουσία το 1 και το 13. Το 13 έχει συγκεκριμένο λόγο για αυτό το πράγμα που συμβαίνει, δεν υπάρχει ενδιαφέρον από τις εταιρείες κολοσσούς και όχι μόνο, διότι είναι στην περιοχή όπου ο Λίβανος αμφισβητεί την αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου και του Ισραήλ. Δηλαδή υπάρχει εκεί μια διαφιλονικούμενη περιοχή. Δηλαδή το πρόβλημα, όπως να υπενθυμίσουμε, του Λιβάνου δεν είναι μαζί μας, αλλά με το Ισραήλ. Ναι. Είναι με το Ισραήλ και συνεπώς δεν υπογράφεται και η συγκεκριμένη συμφωνία με την Κυπριακή Δημοκρατία. Έτσι, γι' αυτό υπάρχει και η καθυστέρηση. Ακριβώς. Ναι. Έχει σταλώσει στο Κοινοβούλιο του Λιβάνου. Ναι. Τώρα, να δούμε τις κοινοπραξίες επί χάρτου, Κωνσταντίνε. Λοιπόν, να τις δούμε, Χρήσανθε, τις κοινοπραξίες επί χάρτου, τις σημαντικότερες. Λοιπόν, κάνουμε αρχή με την καναδική εταιρεία Πέτρα. Η καναδική εταιρεία Πέτρα, δεν είχαμε ακούσει κάτι για αυτήν, ωστόσο η σημασία εδώ έγκυται στο γεγονός ότι έχουμε τον Καναδά, τον οποίο θα δούμε και στην συνέχεια. Τώρα, πάμε σε αυτό το πολύ σημαντικό γράφημα που έχουμε ετοιμάσει και δείχνει μια πολύ δυνατή κοινοπραξία. Έχουμε την γαλλική Total, την πασίγνωστη εταιρεία Κολοσσό. Έχουμε την Novatek και την GPB. Οι δύο εταιρείες είναι ρωσικές. Και σε ό,τι αφορά την δεύτερη, Χρήσανθε, την Novatek, να πούμε ότι πρόκειται για μια εταιρεία στην οποία συμμετέχει ο άλλος κολοσσός, η οποία είναι η Gazprom. Η Novatek, να πούμε ότι είναι η μεγαλύτερη εταιρεία φυσικού αερίου της Ρωσίας. Πάμε τώρα στο επόμενο μας γράφημα που έχουμε ετοιμάσει. Εδώ θα δούμε άλλη μια πολύ σημαντική κοινοπραξία. Πρόκειται για την Premier Oil και την Vitol, την γνωστή Vitol, η οποία έχει σχέση με το τερματικό καυσίμο στο Βασιλικό. Είναι δύο βρετανικές εταιρείες, ενώ έχουμε και την άλλη εταιρεία μεγαθύριο, την Petronas, η οποία είναι της Μαλαισίας και είναι πολύ γνωστή και για τους όσους αγαπούν την Φόρμουλα 1, ναι. Η Petronas. Λοιπόν, πάμε τώρα στην επόμενη πολύ σημαντική συνεργασία. Έχουμε την Ιταλική Eni και την Νοτιοκορεάτικη Κογκάς. Εδώ που έγκυται το σημαντικό γεγονός, στο ότι η Ιταλία είναι μια χώρα η οποία παραδοσιακά έχει σχέσεις εμπορικές με την Τουρκία και δεν φοβερίστηκε
από τις απειλές της Τουρκίας και έρχεται να επενδύσει εδώ στα κυπριακά τεμάχια. Πάντως, να πούμε ότι αυτές οι δύο εταιρείες, αυτή η κοινοπραξία Χρύσανθε, ενδιαφέρονται για 6 τεμάχια. Ναι. Τώρα, έχουμε άλλη μία πολύ σημαντική και σημειολογική, να τονίσουμε, κοινοπραξία. Πρόκειται για την OAC Delta NG Exploration Joint Venture, μία κοινοπραξία στην οποία μετέχουν Ηνωμένες Πολιτείες, Ισραήλ και Κύπρος. Είναι μία κοινοπραξία η οποία στέλνει ξεκάθαρα μηνύματα προς την Τουρκία επίσης. Να σημειώσουμε ότι εδώ έχουμε και ενδιαφέρον της πετρολίνας. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε μια άλλη κοινοπραξία, όπου το ενδιαφέρον είναι για τα οικόπεδα 2 και 9, τα σημαντικά οικόπεδα τα οποία έχουμε σημειώσει στην αρχή. Πρόκειται για μια συνεργασία η οποία, στην οποία μετέχουν η Energy Mega Persada, η Frastico Holdings και η πολύ γνωστή μας 555. Άρα εδώ έχουμε ακόμη μια συνεργασία της Ινδονησίας, του Καναδά και της Κύπρου. Ωραία. Να πούμε και μια τελευταία κουβέντα, Κωνσταντίνε, για τους Κινέζους, οι οποίοι φαίνεται να είναι απόντες στην δεδομένη στιγμή. Λοιπόν, είναι απόντες στην δεδομένη στιγμή, Χρύσανθε. Ωστόσο, δεν είναι απόντες από το όλο εγχείρημα του φυσικού αερίου, καθώς όπως όλα δείχνουν, οι πληροφορίες αυτό λένε, έγκυρες πληροφορίες, ότι οι Κινέζοι δεν έχουν αγοράσει μεν δικαιώματα. Ωστόσο, ενδιαφέρονται για το τερματικό στο Βασιλικό. Μάλιστα. Και μάλιστα πριν από ένα μήνα έχουν υποβάλει και σχετική πρόταση. Άρα, οι Κινέζοι ενδιαφέρονται για το τερματικό. Ευχαριστώ πολύ, Κωνσταντίνε. Σε πολύ λίγο θα συνομιλήσουμε και με τον Υπουργό. Έρχομαι πίσω να αναλύσω όσα περιέγραψες και με τον επικεφαλής των εμπειρογνωμόνων για τους υδρογονάνθρακες, Πάνο Παπαναστάση. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πέραν των προσδοκιών, ήταν η ανταπόκριση για το δεύτερο γύρο αδειοδοτήσεων στα τεμάχια της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης της Κύπρου. 29 εταιρείες, μεταξύ των οποίων κολοσσοί, υπέβαλαν αιτήσεις για τα 9 από τα 12 οικόπεδα. Η διαδικασία της επίσημης υποβολής των αιτήσεων άρχισε νωρίς το πρωί και ολοκληρώθηκε το μεσημέρι στο Υπουργείο Εμπορίου. Εταιρείες κολοσσοί συμμετέχουν στο δεύτερο γύρο αδειοδοτήσεων για τα τεμάχια στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου. Από τις 8 το πρωί άρχισαν να καταφθάνουν αντιπρόσωποι των εταιρειών στο Υπουργείο Εμπορίου, κουβαλώντας σε κασόνια και βαλίτσες τις αιτήσεις, τα πιστοποιητικά και ό,τι άλλο απαιτητό. 15 εταιρείες υπόβαλαν αίτηση για 9 ερευνητικά τεμάχια. 5 εταιρείες και 10 κοινοπραξίες. Οι αιτητές αποτελούνται από 29 εταιρείες, οι οποίες υπέβαλαν αίτηση είτε από μόνες τους είτε ως κοινοπραξία. Οι χώρες προέλευσης των αιτητών είναι το Ηνωμένο Βασίλειο, η Γαλλία, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το Ισραήλ, η Ολλανδία, η Κορέα, η Ρωσία, η Μαλαισία, η Ιταλία, η Αυστραλία, η Νορβηγία, ο Καναδάς, η Κύπρος, η Ινδονησία και ο Λίβανος. Τα πιο δημοφιλή τεμάχια, όπως ανακοίνωσε ο Υπουργός, είναι τα τεμάχια 9 και 2. Οι αιτητές είναι οι ακόλουθοι. Πέτρα Πετρόλεουμ Καναδάς. 2. Κοινοπραξία. ATP East Med No. 2 Αμερική. Ναύθα Ισραήλ Πετρόλεουμ Ισραήλ. Dor Chemical Ισραήλ. Modin Energy Israel. 3. Total E&P Activities Γαλλία. 4. Κοινοπραξία. Total E&P Activities Γαλλία. Novatek Overseas Ρωσία. GPB Global Resources Ρωσία. 5. Κοινοπραξία. Premier Oil Ηνωμένο Βασίλειο. Vitol Ηνωμένο Βασίλειο. 6. Κοινοπραξία. Premier Oil Ηνωμένο Βασίλειο. Vitol Ηνωμένο Βασίλειο. Πετρόνας, Μαλαισία. 7. Κοινοπραξία. Edison International, Ιταλία. Delek Drilling, Ισραήλ. Anver Oil, Ισραήλ. Enel Trade, Ιταλία. Και Woodside Energy Holdings, Αυστραλία. 8. Κοινοπραξία. Eni, Ιταλία. Και Kogas, Νότιος Κορέα. 9. Κοινοπραξία. CO Cyprus Opportunity Energy, Νορβηγία. Και AGR Energy Israel. 10. Κοινοπραξία. OAC Delta NG Exploration Joint Venture Αμερική και Ισραήλ. 11. Κοινοπραξία. Capricorn Oil Ηνωμένο Βασίλειο. Marathon Oil Αμερική. Orange Nassau Energy Ολλανδία και CC Energy Λίβανος. 12. Vinevia Holdings Κύπρος. 13. RX Drill Energy Cyprus Limited,
Κύπρος. 14. Κοινοπραξία PT Energy Mega Persada και Φραστίκο Holdings Καναδάς Ινδονησία Κύπρος. Και 15. Emmanuel Geoglobal Rosario Ισραήλ. Η Πετρολίνα, όπως ξέρετε, είναι στην ενέργεια εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Άρα δεν μπορούσαμε να μείνουμε έξω από αυτόν την πρόκληση την οποία είχαμε η Κύπρος μας. Και σαν εταιρεία εκρίναμε ότι έπρεπε να μπούμε και σε αυτόν τον τομέα. Νομίζω ότι έχουμε κάνει μια εξαιρετική επιλογή από συνεργάτες. Οι συνεργάτες μας είναι δυνατές εταιρείες και πιστεύουμε ότι έχουμε κάνει μια αρκετά καλή προσφορά. Χαιρετίζουμε την ιστορική σημερινή μέρα, η οποία πιστεύουμε ότι θα οδηγήσει σε ανάπτυξη στην κυπριακή οικονομία και σε μια νέα εποχή στην ιστορία της Κύπρου και στις σχέσεις της με το Ισραήλ. Έχουμε δουλέψει πολύ σκληρά με τους συνεταίρους μας στο Ισραήλ και την Νορβηγία, οι οποίοι είναι εδώ και εμπιστεύονται την κυπριακή κυβέρνηση. Στις 2 μετά το μεσημέρι ολοκληρώθηκε η διαδικασία υποβολής των προσφορών. Ανοίγοντας την τελετή για την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων για τις αιτήσεις που υποβλήθηκαν για τον δεύτερο γύρο αδειοδοτήσεων, ο Υπουργός Εμπορίου Νεοκλής Ηλικιώτης τη χαρακτήρισε σημαντική στιγμή για το μέλλον του τόπου και του λαού μας. Με την ολοκλήρωση αυτού του Το ΑΚΕΛ χαιρετίζει με ιδιαίτερη ικανοποίηση το μεγάλο ενδιαφέρον που επέδειξαν εταιρείες για έρευνες στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου. Ο εκπρόσωπος τύπου του κόμματος, Γιώργος Λουκαΐδης, τόνισε το γεγονός πως ενδιαφέρον ξεδήλωσαν εταιρείες κολοσσοί από σημαντικές χώρες, θωρακίζει πολιτικά ακόμη περισσότερο την Κυπριακή Δημοκρατία και διανοίγει καινούριους ορίζοντες και ευίωνες προοπτικές για τον τόπο και το λαό. Το ενδιαφέρον των εταιριών για το δεύτερο γύρο αδειοδοτήσεων μπορεί να δημιουργήσει όλους αισθήματα αισιοδοξίας και αυτοπεποίθησης για το μέλλον, μας επιφωτίζει όμως και με επιπρόσθετες ευθύνες και καθήκοντα. Ιδιαίτερα για τις πολιτικές δυνάμεις του τόπου. Απαιτείται να αρθούμε στο ύψος των περιστάσεων και μέσα σε πνεύμα ενότητας, συνένεσης και συλλογικότητας να εργαστούμε από κοινού για να αντιμετωπίσουμε αυτή την τεράστια ευκαιρία που αναδύθηκε για τον λαό μας, θέτοντας πάνω απ' όλα το συμφέρον της Κύπρου. Προφανώς, κυρίες και κύριοι, θα έχετε αντιληφθεί ότι διεκόπη κατά λάθος το ρεπορτάζ με το πρώτο θέμα, με την αδειοδότηση για τους υδρογονάνθρακες της Κύπρου. Μείναμε στο σημείο εκείνο, στο οποίο προέβαινε σε δηλώσεις ο Υπουργός Εμπορίου. Πάμε να το δούμε. Την ολοκλήρωση αυτού του μέρους της διαδικασίας και με βάση τις διατάξεις της σχετικής νομοθεσίας, οι αιτήσεις που υποβλήθηκαν θα αξιολογηθούν από τη Συμβουλευτική Επιτροπή που έχει συσταθεί προς το σκοπό αυτό, η οποία στη συνέχεια θα υποβάλει εισηγητική έκθεση στον Υπουργό Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού. Η τελική απόβαση αναφορικά με τις αιτήσεις του παρόντος δεύτερου γυρού χορήγησης αδειών σε υπεράκτιες περιοχές της Κύπρου εναπόκειται στο Υπουργικό Συμβούλιο της Κυπριακής Δημοκρατίας και αναμένεται να ληφθεί, όπως βέβαια ανακοινώθηκε μέσα από τα έγγραφα, ή δυνατόν εντός 6 μηνών. Την τελετή λήξης της διαδικασίας παρακολούθησαν εκπρόσωποι των εταιριών που υπέβαλαν αιτήσεις και παρέστησαν ο Υφυπουργός παρά το Πρόεδρο, ο Υπουργός Οικονομικών, ο Υπουργός Γεωργίας, ο Πρόεδρος της Επιτροπής Εμπορίου της Βουλής, ο πρώην Υπουργός Εμπορίου Αντώνης Πασχαλίδης, Γενικοί Διευθυντές Υπουργείων και Υπηρεσιακοί Παράγοντες.